Γεια σου και καλώς ήρθες ξανά στο Life by Design with Vicky. Αν είδες το προηγούμενο βίντεο όπου μιλήσαμε για το γιατί οι άνθρωποι απομακρύνονται, ίσως γεννήθηκε μέσα σου μία ακόμα απορία. Γιατί τελικά καταλήγω συνέχεια με τους λάθος ανθρώπους? Γιατί ενώ ξεκινάω με ελπίδα, ενθουσιασμό και προσδοκίες, στο τέλος νιώθω απογοήτευση, πόνο ή ακόμη και προδοσία? Αν έχεις κάνει αυτή τη σκέψη έστω και μία φορά, θέλω να ξέρεις ότι δεν είσαι μόνος ή μόνη. Πολλοί άνθρωποι μετά από επαναλαμβανόμενες απογοητεύσεις αρχίζουν να πιστεύουν ότι κάτι δεν πάει καλά με τους ίδιους, ότι ίσως δεν αξίζουν μια υγιή σχέση ή ακόμα χειρότερα, ότι όλοι οι άνθρωποι είναι ίδιοι. Όμως τις περισσότερες φορές δεν είναι θέμα τύχης. Δεν είναι ότι η ζωή αποφάσισε να σου στέλνει μόνο λάθος ανθρώπους. Πίσω από αυτές τις επιλογές υπάρχουν βαθύτερα συναισθηματικά μοτίβα που λειτουργούν ασυνείδητα. Και όταν το καταλάβεις, μπορείς πραγματικά να αλλάξεις την πορεία των σχέσεών σου. Πολλοί λένε, ελκύω μόνο λάθος ανθρώπους. Στην πραγματικότητα όμως, δεν σημαίνει ότι όλοι όσοι γνωρίζεις είναι ακατάλληλοι. Συχνά σημαίνει ότι σε έλκουν συγκεκριμένοι τύποι ανθρώπων. Άνθρωποι που σου δημιουργούν ένταση, αβεβαιότητα, απόσταση. Και χωρίς να το καταλάβεις, μπερδεύεις αυτή την ένταση με την αγάπη. Αν έχεις συνηθίσει σχέσεις γεμάτες καμπανεβάσματα, η ηρεμία μπορεί στην αρχή να σου φαίνεται βαρετή. Και όμως, η υγιής αγάπη δεν χρειάζεται να σε κρατά σε συνεχή αγωνία. Δεν χρειάζεται κάθε μέρα να αναρωτιέσαι αν θα σου στείλει μήνυμα, αν ενδιαφέρεται, αν θα φύγει. Η ασφάλεια δεν είναι έλλειψη πάθους. Είναι συναισθηματική ωριμότητα. Ένας ακόμης λόγος που επαναλαμβάνονται τα ίδια μοτίβα είναι ο φόβος της απόρριψης. Όταν βαθιά μέσα σου φοβάσαι ότι δεν θα αγαπηθείς πραγματικά, είναι πολύ πιο εύκολο να αγνοήσεις συμπεριφορές που κανονικά θα έπρεπε να σε προβληματίσουν. Δικαιολογείς καταστάσεις, δίνεις δεύτερες, τρίτες και τέταρτες ευκαιρίες. Πείθεις τον εαυτό σου ότι ο άλλος θα αλλάξει. Όχι επειδή δεν βλέπεις την πραγματικότητα, αλλά επειδή φοβάσαι περισσότερο τη μοναξιά. Κάποιοι άνθρωποι μπαίνουν επίσης στο ρόλο του σωτήρα. Νιώθουν ότι πρέπει να θεραπεύσουν τον άλλον, να τον κάνουν να αλλάξει, να αποδείξουν ότι η αγάπη τους είναι αρκετή. Και κάπου εκεί γεννιέται μία πολύ επικίνδυνη πεποίθηση. Αν με επιλέξει τελικά, τότε θα αποδείξω και την αξία μου. Όμως η αξία σου δεν αποδεικνύεται μέσα από το πόσο δύσκολος είναι κάποιος να σε αγαπήσει. Η αξία σου υπάρχει ήδη. Δεν χρειάζεται να την κερδίσεις. Ένας ακόμη σημαντικός παράγοντας είναι η αυτοεκτίμηση. Όταν μέσα σου δεν πιστεύεις πραγματικά ότι αξίζεις αγάπη, σεβασμό και συνέπεια, πολλές φορές αποδέχεσαι πολύ λιγότερα από αυτά που πραγματικά χρειάζεσαι. Ανέχεσαι αδιαφορία, ασυνέπεια, ψυχρότητα, χειριστικές συμπεριφορές και σταδιακά αρχίζεις να θεωρείς φυσιολογικό κάτι που στην πραγματικότητα δεν είναι. Υπάρχει όμως και κάτι ακόμη που λίγοι γνωρίζουν. Ο εγκέφαλος αγαπά το γνώριμο, ακόμη και όταν αυτό μας πληγώνει. Αν μεγάλωσες μέσα σε συναισθηματική αστάθεια, αν έπρεπε να κερδίσεις την αποδοχή, αν η αγάπη συνοδευόταν από άγχος ή ανασφάλεια, τότε είναι πιθανό να αναζητάς ασυνείδητα τις ίδιες δυναμικές και στις ενήλικες σχέσεις σου. Όχι γιατί σου κάνουν καλό, αλλά γιατί σου είναι οικίες. Αναρωτήσου λοιπόν, ερωτεύεσαι πολύ γρήγορα ανθρώπους που δεν είναι πραγματικά διαθέσιμοι? Αγνοείς τα πρώτα προειδοποιητικά σημάδια? Φοβάσαι συνεχώς μήπως σε εγκαταλείψουν? Νιώθεις ότι πρέπει συνεχώς να αποδεικνύεις την αξία σου? Αν απάντησες ναι σε αρκετές από αυτές τις ερωτήσεις, τότε ίσως δεν χρειάζεται να αλλάξεις τους ανθρώπους που συναντάς.
Ίσως χρειάζεται να αλλάξεις το μοτίβο που σε οδηγεί στις ίδιες επιλογές. Και πώς γίνεται αυτό? Ξεκινώντας από τη σχέση με τον εαυτό σου. Μαθαίνοντας να βάζεις όρια, να αναγνωρίζεις τα red flags από νωρίς, να μην αγνοείς την ασυνέπεια, την έλλειψη σεβασμού ή τη συναισθηματική αστάθεια. Και πάνω απ' όλα, να σταματήσεις να πιστεύεις ότι πρέπει να εξαντληθείς για να αξίζεις την αγάπη. Η σωστή σχέση δεν σε κάνει να αμφιβάλλεις συνεχώς για τον εαυτό σου. Σε κάνει να νιώθεις ασφάλεια, σεβασμό, ηρεμία. Και ίσως στην αρχή αυτή η ηρεμία να σου φαίνεται περίεργη. Όμως πολλές φορές αυτό που μοιάζει ήσυχο είναι τελικά και το πιο υγιές. Θυμήσου κάτι πολύ σημαντικό. Το ότι μέχρι σήμερα επαναλαμβάνεις κάποια μοτίβα δεν σημαίνει ότι είσαι καταδικασμένος ή καταδικασμένη να ζεις τις ίδιες ιστορίες. Σημαίνει απλώς ότι τώρα έχεις την ευκαιρία να γνωρίσεις καλύτερα τον εαυτό σου και να κάνεις διαφορετικές επιλογές. Γιατί όταν αλλάζεις εσύ, αλλάζουν και οι σχέσεις που επιτρέπεις να μπουν στη ζωή σου. Αν νιώθεις ότι επαναλαμβάνεις τα ίδια μοτίβα ξανά και ξανά, το life coaching μπορεί να σε βοηθήσει να τα αναγνωρίσεις, να ενισχύσεις την αυτοεκτίμησή σου, να δημιουργήσεις πιο υγιές και ουσιαστικές σχέσεις. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε την εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα νέο βίντεο του Life by Design with Vicky και μοιράσου το με κάποιον που πιστεύεις ότι χρειάζεται να το ακούσει. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να θυμάσαι, η σχέση που αλλάζει πραγματικά τη ζωή σου είναι πάντα αυτή που χτίζεις πρώτα με τον εαυτό σου. Σου εύχομαι καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνεις.